κλάστερ βιοενέργειας και περιβάλλοντος είναι μια πλατφόρμα συνεργασίας φορέων και επιχειρήσεων της Δυτικής Μακεδονίας για την ανάπτυξη της αξιοποίησης της βιομάζας. Σε αυτό συμμετέχουν εκπρόσωποι των τριών πυλώνων της οικονομίας της περιφέρειάς μας. Εκπρόσωποι του δημοσίου, του ιδιωτικού τομέα και εκπρόσωποι των ερευνητικών ιδρυμάτων. Να μην ξεχνάμε ότι η περιφέρεια δική μας, η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, είναι μια περιφέρεια που τρεις μεγάλες πόλεις της, η Κοζάνη, η Πτολεμαΐδα και το Αμίντιο στη Φλόρινα, χρησιμοποιούν τηλεθέρμανση. Στόχος επίσης αυτού του κλάστερ είναι η χρησιμοποίηση τηλεθέρμανσης, μικρών μονάδων τηλεθέρμανσης από βιομάζα σε μικρότερες πόλεις και μικρότερους οικισμούς. Η εξοικονόμηση του περιβάλλοντος, η εξοικονόμηση ενέργειας, η προστασία του περιβάλλοντος, η διατήρηση της ενέργειας στα μικρότερα δυνατά επίπεδα είναι ένας στόχος ο οποίος πιστεύουμε ότι με τη στήριξη όλων των μελών αλλά και με τη στήριξη της αυτοδιοίκησης, η οποία είναι δεδομένη τόσο του πρώτου όσο και του δεύτερου βαθμού, πιστεύω ότι στο μέλλον θα πάμε πολύ καλύτερα. Το κλάστερ βιοενέργειας και περιβάλλοντος της Δυτικής Μακεδονίας είναι μια σημαντική πρωτοβουλία η οποία ξεκίνησε από την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας μέσω του ευρωπαϊκού έργου Pro4Biomed. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία που σκοπό έχει να αναδείξει και να μπορέσει να αξιοποιήσει τη βιοενέργεια και τη βιομάζα σε ολόκληρη την περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας. Το κλάστερ προβλέπεται να αναπτυχθεί σε διάφορους τομείς, όπως την αξιοποίηση της βιομάζας για οικιακή αλλά κυρίως για τηλεθερμάνσεις, ιδιαίτερα σε μικρές και μεσαίες ή και μεγάλες πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας και της ευρύτερης περιοχής. Επίσης, ένας άλλος τομέας είναι η μεικτή καύση βιομάζας με λιγνίτη στις υφιστάμενες μονάδες της ΔΕΗ ή και σε νέες μονάδες που μπορεί να συσταθούν για το σκοπό αυτό. Η αξιοποίηση της θερμότητας σε βιομηχανική χρήση αποτελεί επίσης μια προτεραιότητα, όπως και η εξοικονόμηση ενέργειας τόσο για τον οικιακό όσο και για τον βιομηχανικό τομέα. Τέλος, η βελτίωση των συστημάτων θέρμανσης αποτελεί έναν άξονα στον οποίο θα κινηθούμε τόσο σε ερευνητικό όσο και σε επιχειρηματικό επίπεδο. Το κλάστερ βιοενέργειας και περιβάλλοντος εντάσσεται σε μια συνολική προσπάθεια που συντελείται στη Δυτική Μακεδονία, που έχει σαν σκοπό να αλλάξει το παραγωγικό προφίλ, να αλλάξει τις διαδικασίες διαχείρισης των φυσικών διαθέσιμων προς όφελος των πολιτών και των καταναλωτών. Σε μια τέτοια προσπάθεια η Αναπτυξιακή Δυτικής Μακεδονίας, η ΑΝΚΟ, ασφαλώς ως αναπτυξιακός μηχανισμός συνεργάζεται, συμμετέχει και συμβάλλει δημιουργικά και παραγωγικά σε αυτή την προσπάθεια με όλους τους φορείς της Δυτικής Μακεδονίας. Θεωρούμε ότι στο αντικείμενο του κλάστερ αυτού θα μπορούσε να είναι μια προσπάθεια και αποτέλεσμα μάλλον της λειτουργίας του κλάστερ, μια προσπάθεια διαφοροποίησης της αγροτικής παραγωγής, μια προσπάθεια που θέλει και σκοπεύει να διαχειριστεί τα φυσικά διαθέσιμα που είναι η δασική βιομάζα μέσα από ορθολογικές μελέτες διαχείρισης και επίσης σε αυτό που στοχεύουμε στη Δυτική Μακεδονία, στην τηλεθέρμανση μικρών οικισμών ή κομμοπόλεων με αξιοποίηση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας με έμφαση στη βιομάζα. Η αξιοποίηση της δασικής βιομάζας προσφέρει σε μια περιφέρεια πολλά συγκριτικά πλεονεκτήματα. Βελτιώνει την οικονομία της περιφέρειας, βελτιώνει τις προοπτικές απασχόλησης και εργασίας, συνεισφέρει στη βελτίωση του περιβάλλοντος και τη μείωση του διοξιδίου του άνθρακα μέσα από έναν μηδενικό κύκλο εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα της βιομάζας και τέλος συμβάλλει σίγουρα στην διατήρηση και προστασία των δασών μέσα από την καλύτερη διαχείρισή τους.